Okay, guys. Τι κάνετε μετά το άγχος μου που θα έρθει το παιδί ή όχι, επιτέλους είναι μαζί μας. Γιατί είχες άγχος? Γιατί στην Ελλάδα δεν το ξέρουμε. Πριν ξεκινάμε να μιλάμε με αυτό το ομόρφο παιδί, ταλεντούχο, ευγενικό, γλυκό παιδί, πραγματικά. Δεν έχω πληρώσει ακόμα για να τα πει αυτά. Έτσι τα λέει. Ναι, μετά. Magyarul gyorsan elmondom, mert látom, hogy vagytok magyarok is. Ennek a videónak lesz majd egy magyar aláírásos változata, csak egy pár óra múlva, hogy ezt befejeztük. I say it in English as well. Who doesn't understand us talking Greek, I'm going to have the subtitles in English just a matter of a few hours on YouTube. And don't forget to subscribe to my YouTube channel. Karoli Vamos. Ne felejtsetek el feliratkozni a YouTube adomra. Károly Vámos, nem Vámos Károly, Károly Vámos, megtaláljátok. Jó. Δεν ξεκινάμε και μιλάμε ελληνικά από εκεί και πέρα. Γεια σας παιδιά, έλατε και περισσότερα. Άννα μου, επιτέλους μας βρήκες. Πριν ξεκινάμε, πάντως, όταν το είδατε το βίντεο, λίγα λεπτά πριν, είδα και τον Κώστα και τον Πάτρη με καπέλο. Τότε και εγώ είμαι με καπέλο. Hello και... Περίμενε. Πώς σου φαίνεται, δεν βλέπω τίποτα. Yo, man, yo. Τότε θα κρατάω. Λοιπόν, δεν βλέπω τίποτα, πάμε έτσι. Κώστα μου, καλώς ορίσω εδώ στο σπίτι μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ στο σπίτι σου. Και εγώ, πραγματικά. Είμαστε και γείτονες, Είμαστε και εδώ. 5 λεπτά απόσταση έχουμε. Ακόμα πάντως, πες μου, γιατί δεν πάμε για καφέ, όπως το είπαμε. Γνωριζόμαστε τόσο καιρό και είπαμε να πάμε για ένα καφέ και δεν έχουμε πάει ακόμα για καφέ. Ήρθα στο σπίτι για καφέ, είδες. Το κατάφερα. Το δικό μου είναι με τον Spider-Man. Πρέπει να σου πω ότι ο Spider-Man είναι αγαπημένος μου υπερήρωας. Ο Spider-Man. Ναι. Και μικρός στις απόκριες γινόμουν πάντα Spider-Man. Για πολλά χρόνια μπορώ να σου πω ότι συμμετείχα και έπαιζα μουσική και σαν DJ πάνω σε άρμα. Στα καρναβάλια, στα πάρτις και όλα αυτά. Εντάξει, τα έκανα πάρα πολλά χρόνια. Τώρα περνάω στη φάση της ηρεμίας. Ηρεμίας και δημιουργία. Ναι, δημιουργία. Καταρχήν, ας πούμε, μεγάλη εβδομάδα, σωστά. Καλό Πάσχα για όλους. Μεγάλη Τρίτη σήμερα. Ναι, μεγάλη εβδομάδα. Καλό Πάσχα σε όλους. Καλές γιορτές. Να ευχηθώ σε όλους καλή μεγάλη εβδομάδα. Καλό Πάσχα να έχετε με την οικογένειά σας ή όπου και αν βρίσκεστε, όπου και να πάτε. Το Πάσχα να περάσετε πάρα πολύ όμορφα. Κάτσε ένα λεπτό. Το όνομά σου, Concept Producer DJ. Από πού έρχεται? Από το Κωνσταντίνος. Το όνομά μου είναι Κωνσταντίνος. Το Κώστα δεν μου πολύ αρέσει, να σου πω την αλήθεια. Έγινε ένα μπέρδεμα και γράφτηκε στο προσωπικό μου σαν Κώστας. Λοιπόν, το κανονικό μου είναι Κωνσταντίνος. Από το Κωνσταντίνος λοιπόν βγήκε, κράτησα το Κον και ήθελα κάτι να κάνω με το Κον και έγινε το set δίπλα για να βγει και η λέξη concept, αλλά να το γράφουμε κάπα. Είναι ο concept producer DJ, το DJ είναι, κάνει remix, κάνει αυτό το τραγούδι που είδατε στην αρχή, είναι το καινούριο βίντεο και να ξεκινάμε να μιλάμε για αυτό, γιατί τσαντίστηκα. Γιατί you give love a bad name? No, να σου πω, Bon Jovi. Yeah. You give love bad name. Yeah, I love the song. I love your remix. Αυτό, 2 versions του κομματιού, όπου μπορούν όλοι να το ψάξουν στο YouTube, πληκτρολογώντας concept, you give love a bad name και θα βγουν και τα 2 versions. Έτσι το βρήκα και εγώ, το άκουσα και το 2, μου αρέσει πάρα πολύ, τραγουδάει. Υπερπαραγωγή βίντεο κλιπ και εκεί έχω εγώ ένα πρόβλημα. Και το remix είναι καταπληκτικό βέβαια, πολύ ωραία δουλειά. Να πούμε μια και λέμε για τα βίντεο κλιπ ότι τα κομμάτια και τα 2 πρώτα κυκλοφόρησαν στην Αγγλία με την Proto Music
Έγινε κυκλοφορία κανονικά στην Αγγλία. Κυκλοφορεί δηλαδή στην Αγγλία και στην Ευρώπη από την Proto Music και στην Ελλάδα από την 314 Records της Heaven Music. Πού άλλο μπορούμε να πούμε αυτό το τραγούδι? Παίζεις κάπου? Παίζω σε κάποια events, σε κάποια clubs, αλλά πολύ πιο αραιά. Πιο πολύ το κάνω πλέον, έχω μείνει στο κομμάτι δηλαδή της παραγωγής, μου αρέσει η παραγωγή, ενώ παλαιότερα χρόνια δούλευα πολύ σαν DJ 7 μέρες την εβδομάδα και δούλευα στο στούντιο πολύ πιο λίγο. Τώρα δουλεύω πολύ περισσότερο στο στούντιο, κάνοντας παραγωγές και για άλλους τραγουδιστές και για Έλληνες και στο εξωτερικό, κάνοντας τα δικά μου τραγούδια και έχω περιορίσει λίγο το θέμα του DJ. Στο εξωτερικό πιο πολύ τώρα, στο Παρίσι, στη Ρώμη. Ναι, ως DJ. Παίζεις και το δικό σου κομμάτι? Βέβαια, και τα δικά μου, βέβαια. Και σύντομα έχω και Βαρκελόνη να παίξω μουσική, θα πάω Βαρκελόνη, σε ένα event να παίξω μουσική. I hate you! Έλα μαζί, Τότε, πες μου πώς αποφάσισες για αυτό το remix που έκανες, το You Give Love a Bad Name. Δώσεις κακό όνομα για την έρωτα. Δεν μ' αρέσει να δίνω κακό όνομα στην αγάπη. Το κομμάτι αυτό μου άρεσε πάντα και μου το προτείνανε από την Αγγλία. Μου το πρότεινε η δισκογραφική εταιρεία στην Αγγλία να κάνουμε διασκευή ένα παλιό κομμάτι. Να κάνουμε ένα rock κομμάτι. Μου προτείνανε το You Give Love a Bad Name. Για μένα ήταν λίγο ρίσκο, κάνοντας αυτό το κομμάτι. Είναι λίγο επικίνδυνο να πειράξεις ένα κομμάτι που είναι rock, που ο κόσμος το έχει αγαπήσει. Μ' αρέσει που έτσι παίζεις με το στυλ σου. Πώς αποφάσισες, πάντως ποιος αποφάσισε καταρχήν για να τραγουδάς εσύ ο ίδιος? Τραγουδούσα και παλιά. Απλά δεν επιλέγω να τραγουδώ στα τραγούδια μου. Όχι, και εγώ τραγουδούσα και το βίντεο στο YouTube, το site μου, στο Μπράβο που τραγουδούσα και η Γρούλα, συγχαρητήρια κτλ. Να το δείτε και αυτό. YouTube, Caroli Vamos, subscribe, please. Ναι. Και όταν έκανα το κομμάτι, η πρώτη φωνή που έβαλα στο κομμάτι ήταν η δική μου, για να γίνει ως demo το κομμάτι. Και μετά ήθελα να ψάξω λίγο φωνές για να δω ποια φωνή θα μου ταιριάξει λίγο με το κομμάτι περισσότερο, να μπει στο κομμάτι ως featuring. Εννοείται το δικό σου. Και τελικά δεν βρήκα κάποια φωνή και έμεινε η δική μου. Ακριβώς το ίδιο το έκανα και εγώ. Βλέπω ένα βίντεο. Υπερπαραγωγή, πραγματικά πολύ κόσμο μέσα. Στιλιστικά είναι πολύ ωραία φτιαξμένο. Λίγο, να σας πω, έχει πλάκα Κώστα, όπου τώρα. Ναι, ακούω. Χρόνια πριν, να μην πούμε πόσα χρόνια, έκανα για το πρώτο της δίσκο της Σαμπρίνα. Η Σαμπρίνα. Ναι, δεν ξέρω, βέβαια. Το δίσκο της λεγόταν, και λέγεται ακόμα, Λάθος. Λοιπόν, αυτό το τραγούδι, εγώ έκανα το βίντεο κλιπ με τη Σαμπρίνα και το δημιουργός ο Κώστας Χαριτοδικαμένος. Όταν το είδα το βίντεο του Κώστα, κάπως μου θύμιζε αυτό το βίντεο και πήγα στο YouTube και κατευθείαν το ψάχνω και λέω «Λάθος, έχεις κάνει το μεγάλο σου λάθος, Σαμπρίνα». Και χορεύω εγώ έτσι δερματίνα με το κλουβί που έχεις και... Δεν το θυμάμαι καθόλου το βίντεο κλιπ αυτό. Οπότε, ναι, δεν την κλέψαμε την ιδέα. Δεν το λέω που κλέψετε, απλά σου θύμισε αυτό. Ατμοσφαιρικά, ναι. Το βίντεο κλιπ αυτό όλο στιλιστικά, όλο το art direction του βίντεο κλιπ το είχε ο Δημήτρης Στρέπκος, Celebrity Skin. Ο Δημήτρη. Ο Δημήτρης Στρέπκος. Ήμουν σίγουρος. Χαιρετίσματα. Δημήτρη, ναι. Δεν ξέρω, αργότερα αυτό. Να σου πω ότι με τον Δημήτρη είναι η δεύτερη φορά που δουλεύουμε, τον Δημήτρη Στρέπκο. Δουλέψαμε και στο βίντεο κλιπ το Non-Stop, το προηγούμενο κομμάτι που έκανα με την Τζορτζίνα. Αυτός έκανε πάλι το styling. Κάτσε, έχεις και ένα κομμάτι. Εννοείται. Για πες. Δεν είναι ενημερωμένος. Δεν μ' αρέσει αυτό. Φύγω. Δεν είναι ενημερωμένος. Δεν πειράζει, το μιλάω εγώ τότε. Λοιπόν, ακούσε με. Έλα πίσω γρήγορα. Έχω κάνει αρκετά κομμάτια στο παρελθόν. Θα αναφερθώ όμως στα δύο τελευταία που έχω κάνει. Πριν από το You Give Love a Bad Name. Γιατί είναι τα ξένα μου κομμάτια τα οποία βγήκαν στο εξωτερικό. Γι' αυτό θα αναφερθώ λίγο σε αυτά. Ερώτηση. Ναι. Ελληνικά ή αγγλικά προτιμάς να τραγουδάς? Αγγλικά. Και αγγλικές παραγωγές προτιμώ να βγάζω για να βγαίνουν και στο εξωτερικό. Μου αρέσουν περισσότερο τα αγγλικά. Το να γράψω ένα ελληνικό τραγούδι, μπορώ να γράψω ένα ελληνικό τραγούδι, αλλά θα το δώσω σε κάποιον άλλο καλλιτέχνη να το πει.
Σας ενημερώσω για τα τραγούδια, λοιπόν. Λοιπόν, να ενημερώσω για κάτι που δεν ξέρει ο κύριος, οπότε πρέπει να ενημερώσω και τον κύριο να το πει. Ο κύριος. Το λέω κύριο τώρα γιατί με έχει θυμώσει που δεν ξέρει τα τραγούδια, όχι τίποτα άλλο. Λοιπόν, το πρώτο κομμάτι λοιπόν, που έφυγε στο εξωτερικό ήταν το Dirty Talk. Ήταν παραγωγή δική μου, δικό μου κομμάτι, το οποίο το τραγούδισε η Σάλια. Τα φιλιά μας και στη Σάλια. Το επόμενο μου single που βγήκε ξένο και για το εξωτερικό ήταν το Non-Stop, σε μουσική δική μου, σε στίχους του Λεσάρ, που είναι πλέον και μόνιμος μου συνεργάτης ο Λεσάρ, που γράφει στίχους και κάνουμε μαζί και όλη τη δουλειά, το στήσιμο της παραγωγής για το εξωτερικό. Επειδή μας βλέπει τώρα, τα φιλιά μου, και ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου για όλη την συμπαράσταση και όλη την καλή μας συνεργασία. Παιδιά, είναι πολύ ευγενικό, παιδί. 100 φορές μου έστειλε ένα ευχαριστώ που κάνω αυτό και είναι στην αρχική στάδιο. Εγώ ευχαριστώ πολύ, θες καλέ μου. Λοιπόν, το δεύτερο single λοιπόν είναι το Non-Stop με την Τζορτζίνα, φωνάρα, Τζορτζίνα Καραχάλιου, την οποία όταν άκουσα τη φωνή της τρελάθηκα και είπα ότι με αυτή τη γυναίκα θέλω να κάνω ένα κομμάτι. Κάναμε το Non-Stop. Είναι το κομμάτι που μου έδωσε τα πιο πολλά views στο YouTube, 500.000 και... Το παίζεις εδώ στην Αθήνα σε κάποια κλαμπ. Τώρα δεν έχω κάτι κλεισμένο στην Αθήνα. Περισσότερο ήταν δική μου επιλογή να μην κάνω κάτι. Θέλω να μείνω λίγο περισσότερο με τα events που έχω στο εξωτερικό. Και στην Ελλάδα θέλω να κάνω κάτι, αλλά θέλω να είναι κάτι να είναι ένα ωραίο event με καλλιτέχνες, με τραγουδιστές, με τραγουδίστριες, χορευτές, DJ, να γίνει ένα ωραίο event. Κάτσε ένα λεπτό να πάμε πίσω λίγα λεπτά. Το βίντεο κλιπ σου, το You Give Love a Bad Name, είδα και χορευτές. Ποιος το έκανε τη χορογραφία? Λοιπόν, τη χορογραφία την έκανε ο Μάρκος Γιακουμόγλου. I know, Μάρκο. Ευχαριστώ και τον Μάρκο πάρα πολύ για τη χορογραφία. Όποιος δεν έχει συμμετέχει σε τέτοια είδος βίντεο κλιπ είναι πάρα πολλές ώρες, πάρα πολύ κουραστικό, ξανά και ξανά το ίδιο εικόνα. Και πάρα πολλούς συνεργάτες που πρέπει να δουλεύουν όλοι μαζί για να βγαίνει ένα τόσο πλούσιο εικόνα σαν αυτό το βίντεο κλιπ. Και τώρα τσαλίστηκα, γιατί δεν κάνει ο Καρολιδάνος στο βίντεο κλιπ. Το επόμενο βίντεο κλιπ. Τον άλλο μήνα πρέπει να κάνουμε καινούργιο βίντεο κλιπ. Έχω καλοκαιρινό τραγούδι που θα κυκλοφορήσει. Καινούργιο release, καλοκαιρινό τραγούδι. Θέλω χορευτικά, θέλω... Τέλεια, αλλά να σου πω, σταμάτα γιατί πλάκα σου κάνω. Εγώ δεν κάνω πλάκα. Εγώ δεν κάνω ποτέ πλάκα. Εγώ σταμάτησα με όλα αυτά, δυστυχώς. Αλλά άλλη φορά θα μιλάμε για αυτό. Και εγώ ως πρώην χορογράφος εννοείται να τονίζω αυτή την πλευρά. Χορευτές, χορεύτριες και εικόνες με χορευτικά κτλ. Αυτό κατευθείαν με πιάνει το... Καλά, όλος ο κόσμος δεν γνωρίζει τον Καρολιδάνος από το Μπράβο της Ρούλα. Ρούλα Κορομιλά. Πάρα πολλά χρόνια. Ακούω και εγώ. Πάρα πολλά χρόνια. Όλοι γνωρίζουμε τον Κάρολι. Yes, thank you. Όλα τα βίντεο από το Μπράβο, από το Playmate of the Year και διαφορετικά πράγματα είναι στο YouTube κανάλι μου. Κάντε έγγραφη παρακαλώ, χρειάζομαι 1000 εγγραφές για να προχωράω πιο επαγγελματικά και να έχω τόσους καλεσμένους ταλαντούχους σαν ο Κώστα εδώ σήμερα. Παρακάτω. Ό,τι θες. Eurovision έρχεται. Ο μεγάλο κεφάλαιο. Έχω μάθει κάτι, αλλά δεν θέλω να είναι θέση μου καν να πω τίποτα, ό,τι θέλεις. Έχω μάθει που είχε σχέση με το φετινή παρουσία την Ελλάδα στο Eurovision. Θες να πεις κάτι? Να ξεκινήσω λέγοντας ότι το Σάββατο που πέρασε, προχθές δηλαδή, έγινε το μεγάλο πάρτι του Infe Greece για τη Eurovision στην Ελλάδα. Όπου ήταν καλεσμένη και η Γιάννη Τερζή που θα εκπροσωπήσει την Eurovision φέτος για την Ελλάδα και έπαιξα εγώ μουσική, ήμουν ο DJ της βραδιάς. Φουρέρα η Ιωάννη Τερζή. Δεν θέλω να διαλέγεις ανάμεσα το δύο, πιστεύω είναι δύσκολη επιλογή, μου αρέσει και το δύο.
Πάω προς το τραγούδι της Ιωάννα. Εγώ, μετά την δικό μου γνώμη. Πες το δικό σου, εσύ είσαι μουσικός. Όχι, δύσκολο. Πρέπει να τα απαντήσω αυτό, Είναι μέσα στο κύκλο μου και φοβάται να πει το γνώμη του, μάλλον. Το Eurovision είναι και λίγο εικόνα, ας πούμε. Η Φουρέιρα σίγουρα θέλει μια πάρα πολύ όμορφη εικόνα να βγει, ένα super show. Super show, yeah. Γιατί αυτό είναι το κομμάτι και έτσι πρέπει να βγει. Η Γιάννα Τερζή είναι πιο τραγουδιστικό το κομμάτι. Και μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι πιο ethnic το κομμάτι. Βλέπουμε ότι τα τελευταία χρόνια περνάει αυτό στο Eurovision και αρέσει αυτό στο Eurovision. Τέλος πάντων. Φέτος λοιπόν αυτό που ρώτησες είναι ότι και εγώ είχα ένα τραγούδι στην Eurovision με του Stereo Soul. Ήταν ένα κομμάτι που έγραψα εγώ, τραγουδούσαν οι Stereo Soul. Το κομμάτι ήταν εντελώς ξένων προδιαγραφών. Ήταν ηλεκτρονικό, ξεκινούσε μπαλάντα, γινόταν πολύ πιο power και dance στο ρεφρέν. Τα παιδιά και οι δύο, και ο Παναγιώτης και ο Μπράτλεϊ, το είπαν εξαιρετικά ωραία το κομμάτι. Θα τα απογειώνανε live. Γεια σας, both of you. Hello guys. Γεια σας, Stereo Soul. Your turn soon here. Πάντως, να ρωτήσω κάτι. Έχεις το δικό σου στούντιο που γράφεις εδώ στην Γλυφάδα? Έχω δικό μου στούντιο στην Γλυφάδα και έχω και στούντιο που συνεργάζομαι στη Μεσογείο. Με τον Άρη Πίλη συνεργάζομαι, στο Vox Studio. Εκεί κάνω και το τελικό της παραγωγής. New subscriber, that's it. Δημήτρη μου, αγάπη μου, thank you very much. Μας βλέπεις. Μέχρι τελειώνει αυτό το bla bla bla. Να διαβάσω κι εγώ. Such great talent. Μόνο 2 χρόνια. For inviting. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Τι ωραία. Μάλιστα. Εγώ με το δικό μου καριέρα τέλειωσα. Ως χορογράφος και είναι μεγάλο πόνο μέσα. Αυτό μου κάνει κέφι και χαρά. Μισό λεπτάκι, να ρωτήσω εγώ τώρα κάτι. Γιατί έχεις πόνο μέσα σου για αυτό το πράγμα? Γιατί είναι η αγάπη μου, είναι η ζωή μου. Ναι, αλλά το έκανες στο μέγιστο βαθμό. Έκανες ό,τι καλύτερο, δηλαδή στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα έκανες τα πάντα. Έκανες το νούμερο 1 show στην Ελλάδα. Μπράβο, Ρούλα. Yes, έκανες τα νούμερα 1 show που γινόντουσαν, τηλεοπτικά show που γινόντουσαν με τα καλυστία, με όλα αυτά. Να αλλάζουμε θέσεις τώρα. Ναι, και είμαι πολύ περήφανος για όλα αυτά. Αυτό πρέπει να είσαι. Δεν το φανταζόμουν ποτέ ότι θα υπογράψω ένα συμβόλαιο με δισκογραφική εταιρεία στην Αγγλία. Αυτή τη στιγμή έχω υπογράψει με δισκογραφική εταιρεία στην Αγγλία. Δεν το περίμενα ποτέ. Όπου είναι δύσκολη αγορά η Αγγλία και δύσκολες οι δισκογραφικές εταιρείες. Είναι δύσκολο ένας καλλιτέχνης να μπει στην Αγγλία, όπου υπάρχουν τόσοι και τόσοι. Ακριβώς. Τα κατάφερα, έκανα και αυτό το βήμα. Δεν φανταζόμουν ποτέ ότι θα πάω να παίξω σε event στο Παρίσι ή στη Ρώμη, που έγινε πέρσι το καλοκαίρι. Στα event αυτά 5, 6, 7, 8.000 άτομα στα event. Εκτιμάει τη μουσική μου, εκτιμάει τις παραγωγές μου στο εξωτερικό, τις εκτιμάει και στην Ελλάδα. Ραδιόφωνα στην Ελλάδα με στηρίζουν. Το Music FM, Music 89,2 στην Ελλάδα παίζει το κομμάτι συνέχεια. Γιατί το αγαπήσανε. Γιατί το αγαπήσανε και ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και την Άτζη Καραγιάννη για την συμπαράσταση και το music βέβαια. Το MATV παίζει συνέχεια το βίντεο κλιπ. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι στην Ελλάδα που εκτιμούν κάποια πράγματα και βοηθούν πάντα τα καινούργια παιδιά. Καλό που το λες αυτό. Το θέμα με τα μπουζούκια είναι το τυπική ελληνική τρόπο διασκέδαση. Ελλάδα έχει τα μπουζούκια, Παρίσι έχει το Moulin Rouge, Ιταλία δεν ξέρω τι έχει τηλεοπτικά show, Αγγλία έχει το pubs, Ουγγαρία δεν ξέρω κάτι έχει. Αλλά στην Ελλάδα αυτό δεν έχει αλλάξει. Δηλαδή πολλές φορές ακούω νέα παιδιά με full blast το αυτοκίνητο τρέχουν και με τα ελληνικά βαριά τραγούδια. Μου αρέσει, αφού τώρα καταλαβαίνω το λόγια, είναι πολύ βαρύ. Είναι πολύ από την ψυχή βγαίνουν τα περισσότερα τραγούδια και έχουν κάτι υπέροχα κομμάτια, πραγματικά υπέροχα κομμάτια. Αλλά βλέπω κάθε χρόνο, κάθε εποχές βλέπω καινούρια ονόματα, σαν το δικό σου,
ας πούμε, που προσπαθείτε να είσαστε πιο διεθνοί. Εγώ προσωπικά πιστεύω που είναι αρκετά δύσκολο στην Ελλάδα να ανοίγεις, να ζεις στην Ελλάδα και να ανοίγεις τα φτερά σου προς το εξωτερικό. Μπορείς να το κάνεις αυτό το πράγμα. Δηλαδή, και εγώ ζω στην Ελλάδα, μ' αρέσει που ζω στην Ελλάδα. Είχα την ευκαιρία να ζήσω και στο Μαϊάμι, γιατί είχα και πρόταση να δουλέψω εκεί. Είχα πρόταση να δουλέψω, να πάω και στο εξωτερικό, σε διάφορες χώρες και στην Αγγλία και να ζήσω εκεί για να προωθήσω τη δουλειά μου. Εγώ την Ελλάδα την αγαπάω. Μ' αρέσει το κλίμα στην Ελλάδα, μ' αρέσει το καλοκαίρι της Ελλάδας. Μ' αρέσει να ζω στην Ελλάδα, μ' αρέσει ο κόσμος εδώ. Έχω τις παρέες μου, τους φίλους μου. Δεν θέλω να τα εγκαταλείψω αυτά και να φύγω. Θέλω να τα συνδυάσω. Ο χώρος δεν έχει σύνορα. Ο χώρος έχει μόνο μία γλώσσα. Και η μουσική πλέον. Τι είναι αυτό το ελληνική γλώσσα? Τι είναι αυτή η γλώσσα? Ναι. Η διεθνή γλώσσα. Την γλώσσα του σώματος. Γλώσσα του σώματος. Δυστυχώς τα social media κανάλια έχουν γίνει κανάλια του selfies. Εδώ είμαι, εδώ είμαι, εδώ είμαι, εδώ είμαι και τα λοιπά τέτοια πράγματα. Προτιμάω να χρησιμοποιώ το... Έχει καλή έξω από τα δόντια. Πάντα. Και είμαι σίγουρος που θα σε καλέσω και ξανά, πότε θα βγαίνει το επόμενο... Μάιο, το Μάιο θα βγει το επόμενο. Α, τώρα. Τώρα, το καλά. Ναι, το καλοκαίρι θα βγει και ένα καινούριο. Είναι με βίντεο κλιπ. Με βίντεο κλιπ, είναι καλοκαιρινό τραγούδι, είναι σε πολύ καλοκαιρινό ρυθμούς. Αγγλικά. Αγγλικό, γιατί πρέπει να υπάρχει ένα follow-up στην Αγγλία που πρέπει να πάμε για το επόμενο σύγκρουση στην Αγγλία και στην Ελλάδα. Ποιος θα είναι ο χορογράφος? Ο Κάρολ Ιβάν. Αυτό κλείσαμε. Πάλι. Ναι, αγάπη μου, πλάκα κάνω. Πραγματικά εγώ δεν μπορώ να κουνιέμαι. Κοίταξε, εγώ το έχω στη φύση μου, είμαι έξω καρδιά άνθρωπος. Δηλαδή και οι φίλοι μου που είναι κοντά μου, δεν έχω πολλούς φίλους, έχω πολύ λίγους φίλους, αλλά αυτοί είναι η οικογένειά μου και ξέρουν τι άνθρωπος είμαι, έξω καρδιά και είμαι πάντα ένας χαμογελαστός άνθρωπος. Δεν μου αρέσει η αρνητικότητα, προσπαθώ οτιδήποτε αρνητικό να το διώχνω μακριά. Θέλω θετικά, θέλω χαμόγελα, θετικές σκέψεις και κάτι να συμβαίνει στη ζωή μας το οποίο δεν πάει καλά. Αν δεν πάει καλά και σκεφτόμαστε αρνητικά αυτό που δεν πάει καλά, δεν θα πάει καλά. Είναι πάρα πολλά τα σχόλια, πάρα πολλά, απλά δεν μπορούμε να τα διαβάσουμε όλα. Yes. Ένα λεπτό. Είσαι γραμμένος στο κανάλι μου? Φαντάζομαι, πώς ναι. Φαντάζομαι! Πόσο μου, ένα τελευταίο ερώτηση. Είναι η Μεγάλη Εβδομάδα. Αυτό το Σάββατο, Κυριακό, Δευτέρα είναι το Πάσχα στην Ελλάδα. Στην Ουγγαρία ήταν η περασμένη εβδομάδα. Πάντως, Σάββατο θα έχω live σύνδεση με την οικογένειά μου στην Ουγγαρία και την άλλη μέρος της οικογένειας μου στην Αυστρία. Live, θα το δείτε και την οικογένεια μου και τα λοιπά. Thank you to our Hungarian friends. Thank you our Austrian friends. Thank you Europe. 12 point goes to concept. Eurovision, θα έχουμε live σύνδεση για το Eurovision και ποιος δεν θα έχει live. Πού θα είσαι στο Πάσχα? Γιορτάζεις, είσαι μέσα. Να σου πω. Πνεύμα. Να σου πω ότι στις 12 Μαΐου είναι η Eurovision. Στις 11 Μαΐου είναι τα γενέθλιά μου. Χρόνια σου πολλά προκαταβολικά. Ευχαριστώ. Δεν ξέρω πού θα βρίσκομαι, γιατί θέλω στα γενέθλιά μου να βρίσκομαι κάπου. Δεν ξέρω πού και τι. Το σκέφτομαι, έχω διάφορα πράγματα στο μυαλό μου. Δεν ξέρω πού θα βρίσκομαι. Αλλά εκεί που θα βρίσκομαι σίγουρα θα κάνω τα γενέθλιά μου στις 11 και στις 12 όπου και να βρίσκομαι σίγουρα θα δω την Eurovision. Που μπορεί να είμαι και στη Λισαβόνα. Δεν ξέρω, μπορεί. Αν δεν έχεις άλλη ευκαιρία, φέρτε την τούρτα. Εδώ θα έχει παρέα, θα σε καλέσω από τώρα να μας κάνεις παρέα, να σου κάνουμε παρέα το γενεθλιά σου κτλ. Τώρα το Πάσχα που θα είσαι? Τώρα το Πάσχα θα πάω λίγες μέρες στην Κύπρο. Αυτά. Γυμνισμό κάνεις? Όχι, ποτέ δεν έχω κάνει. Ρωτάω τώρα. Όχι, δεν έχω κάνει ποτέ. Δεν είμαι κατά, απλά επιλέγω όχι. Έχει καταπληκτικό σώμα ο Κώστα Κίτα και του Πατού και τα λοιπά. Είναι έτσι άγριο.
Φαίνεται πολύ άγριο το παιδί, αλλά είναι πολύ καλή ψυχή. Είναι ψυχούλα, είναι πολύ ευγενικό παιδί, πραγματικά. Να είστε μόνο εαυτός. Κολατοφίλε. Ένας ρόλος μόνο για όλους. Ο ρόλος ο δικός σου που πραγματικά πιστεύεις ότι μπορεί να είσαι. Πιστεύω με αυτό που είπες τώρα και τόσο όμορφα το είπες, μπορούμε να το κλείνουμε το σημερινό συζήτηση, εκτός αν έχεις κάτι άλλο που θα ήθελες να μοιράζεις με το φιλαράκια. Νομίζω ότι τα είπαμε όλα. Καλό Πάσχα να πούμε σε όλους. Καλές γιορτές. Καλό καλοκαίρι τώρα που έρχεται το καλοκαίρι. Και να είσαστε πάντα θετικοί, σε όλα θετικοί. Διώξτε τον αρνητισμό, κρατήστε τη θετικότητα και όλα καλά να πάνε για όλους. Δεν μπορούσα να το πω καλύτερα από σένα όλα αυτά. Φιλάκια πολλά και από σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε όλο τον κόσμο που είχε την διάθεση και τον χρόνο να μας δει, να μας ακούσει και να μας στείλει και να μας γράψει. Σας είπα, ευγενικότητα itself. Σας φιλώ. Γεια σας.